Αγαπητοί δημότες του Ξυλοφάγου, γνωρίζω από πρώτο χέρι τα προβλήματα και τις δυνατότητες της κοινότητάς μας, η οποία με τη μεταρρύθμιση της τοπικής αυτοδιοίκησης εντάσσεται στο σύμπλεγμα Ξυλοφάγου Ξυλοτύμπου Ορμίδια. Μία τεράστια πρόκληση για την οποία είναι απαραίτητη η εμπειρία, η ικανότητα, η διαφάνεια και οι συνεργασίες τις οποίες πρέπει να επιτύχουμε για να λειτουργήσει το νέο σύμπλεγμα στο οποίο θα ανήκουμε. Με γνώμονα τα πιο πάνω και με πλήρη συναίσθηση της ευθύνης και του καθήκοντος προς όλους εσάς, ανακοινώνω επίσημα την ανεξάρτητη υποψηφιότητά μου για τη θέση του Προέδρου του Κοινοτικού Συμβουλίου Ξυλοφάγου. Μια θέση η οποία είναι πεδίο δράσης για την υλοποίηση της μεταρρύθμισης και απαιτείται άμεση δράση και καθημερινή διαχείριση των προκλήσεων για την υλοποίηση της. Μια θέση η οποία απαιτεί τη μέγιστη συνένεση, διαφάνεια, εντιμότητα και κυρίως νέες ιδέες για να πάρουμε το Ξυλοφάγο μπροστά και να διεκδικήσουμε όλα όσα μας ανήκουν δικαιωματικά. Στα χρόνια της θητείας μου ως δημόσιος λειτουργός εργάστηκα σκληρά με αφοσίωση και εντιμότητα. Με αφοσίωση, εντιμότητα και διαφάνεια βρίσκομαι σήμερα ενώπιον σας, όλων εσάς των δημοτών του Ξυλοφάγου, και καταθέτω το πρόγραμμα μου για την Προεδρία του Κοινοτικού Συμβουλίου Ξυλοφάγου. Θα έχουμε την ευκαιρία τις επόμενες μέρες να σας εξηγήσω τις προτεραιότητες και τους στόχους μας για την ανάπτυξη της κοινότητάς μας, για να γίνει μια σύγχρονη πόλη και να ξεφύγουμε επιτέλους από το τέλμα της στασιμότητας. Οι εκλογές της τοπικής αυτοδιοίκησης δεν αποτελούν πεδίο κομματικών αντιπαραθέσεων. Αυτές είναι οι εκλογές τις οποίες όλοι εσείς οι δημότες του Ξυλοφάγου καλείστε να επιλέξετε τον υποψήφιο που εκφράζει τις προσδοκίες σας και όχι αυτόν που προέκυψε από κομματικές συναλλαγές. Να επιλέξετε τον υποψήφιο ο οποίος καταθέτει ενώπιον σας ένα ολοκληρωμένο και ρεαλιστικό πρόγραμμα, το οποίο έχει ως προτεραιότητες του τη βελτίωση της ποιότητας ζωής στην κοινότητά μας, την διαφάνεια και όλο το φάσμα της λειτουργίας του κοινοτικού μας συμβουλίου, την νοικοκυρεμένη οικονομική πολιτική, την ορθολογιστική ανάπτυξη της κοινότητας μας, αξιοποιώντας όλες τις δυνατότητες χρηματοδότησης από τα ταμεία συνοχής και τα ευρωπαϊκά κονδύλια, οριμάζοντας έργα που θα αλλάξουν το Ξυλοφάγο, την ανάδειξη των οργανωμένων συνόλων μας και της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Απευθύνω ανοιχτή πρόσκληση σε όλους τους δημότες του Ξυλοφάγου για να είστε συνειδηπόροι σε αυτή την προσπάθεια, πέραν κομματικών συμπαθειών και προτιμήσεων. Απευθύνομαι ειδικά στους νέους και τους καλώ να συμμετάσχουν στην εκλογική διαδικασία, να μελετήσουν το πρόγραμμα μας και να κάνουν τη σωστή επιλογή μακριά από κομματικές επιλογές που δεν μας λαμβάνουν υπόψη. Ενωμένοι με όραμα αλλά και πρόγραμμα να πάρουμε το Ξυλοφάγο μας στην επόμενη μέρα, να νιώσουμε ξανά περήφανοι που είμαστε δημότες αυτής της υπέροχης και δυναμικής κοινότητας.